Θα ζήσει το μωράκι, να είστε καλά. Δεν θα μας πείτε δυο λόγια τα συναισθήματά σας. Λίγο πριν τις 3 το μεσημέρι, το νέο μέλος της οικογένειας Σταύρου αποχαιρέτησε τον έκτο όροφο του μεευτηρίου και αναχώρησε μαζί με τους γονείς του για το σπίτι. Να σας ζήσει το μωράκι, να είστε καλά. Δεν θα μας πείτε δυο λόγια τα συναισθήματά σας. Όπως βλέπετε στα αποκλειστικά πλάνα του Σταρ, η Μαριάννα του Μασάτου κρατάει στην αγκαλιά της το νεογέννητο κοριτσάκι της. Ενώ ο μπαμπάς Αλέξανδρος Σταύρου, φορώντας το καπελάκι του, είναι στο τιμόνι του οδηγού. Τα φλας πέφτουν βροχή. Είναι οι πρώτες φωτογραφίες της μικρής. Παρ' όλα αυτά οι γονείς της δεν θέλησαν να κάνουν καμία δήλωση. Το μωράκι γεννήθηκε πάνω από 3 κιλά. Είναι υγιέστατο, είναι πανέμορφο. Τελικά κέρδισε ο Αλέξανδρος. Σε αυτό μοιάζει? Όχι, στη Μαριάννα, αλλά αυτό ήθελε. Σας είπαν για δεύτερο παιδάκι, θέλουνε? Ναι, αφού κοιτάξαμε και το πλακούντα, το επόμενο θα είναι αγόρι. Ωραία. Ο Στέφανος από τα μυστικά της ΕΔΕΜ ήταν ο πρώτος που είδε την μπέμπα. Η Μαριάννα του Μασάτου γέννησε με κεσαρική. Ο σύζυγός της όμως ζήτησε να γίνει μια εξαίρεση και να παρακολουθήσει τον τοκετό από κοντά. Δεν την άφηνα από το χέρι. Και δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο. Ήταν επιθυμία της κυρίας του Μασάτου να είναι δίπλα και να της κρατάει το χέρι? Ήταν επιθυμία και των δύο. Η κυρία του Μασάτου όταν πρώτα αντίκρισε το παιδί της, πώς αντέδρασε? Είπε κάτι? Το πήρα αγκαλιά και έκλαιγε μαζί με τον Αλέξανδρο. Ολόκληρο σχέδιο διαφυγής είχε οργανώσει το ζευγάρι. Αρχικά είχαν σκεφτεί να φύγουν από την πίσω έξοδο της κλινικής, έτσι ώστε να μην γίνουν αντιληπτοί σε φωτογράφους και κάμερες. Στη συνέχεια όμως ζήτησαν από τη διοίκηση του μεευτηρίου κατ' εξαίρεση να τους αφήσει να βγουν από το τρίτο πάρκινγκ, εκεί όπου έχουν πρόσβαση μόνο οι γιατροί και τα διοικητικά στελέχη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που περιμένατε και είχατε την υπομονή. 3 ώρες. 3 ώρες. Θέλουν να έχουν τις προσωπικές τους στιγμές και λόγω καιρού και λόγω κρύου ρισκάρανε να βγάλουν το παιδάκι μην κρυώσει. Εμείς να τους ευχηθούμε να είναι γερό και τυχερό.